Το Προεδρείο έχει ορισμένες δυνατότητες. Έχει τη δυνατότητα να διακόπτει, να επισημαίνει κλπ. Από εκεί και πέρα, κυρία Διώτη, έχει το λόγο. Συγγνώμη, κύριε Διώτη, μισό λεπτό την ανοχή σας. Γίνεται γνωστό στο σώμα ότι από τα άνω δυτικά θεωρία παρακολουθούν τη συνεδρίαση της Βουλής 52 μαθητές και μαθήτριες και 3 εκπαιδευτικοί από το πρώτο Δημοτικό Σχολείο Πανοράματος Θεσσαλονίκης. Τους καλωσορίζουμε. Η κυρία Διώτη έχει το λόγο για 7 λεπτά. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κυρίες και κύριοι βουλευτές, η εισβολή των δυνάμεων καταστολής στην ΕΡΤ είναι απλά η γυμνή αλήθεια. Φανερώνει κοινικά όλο το σχέδιο των κυβερνώντων που στις περιπτώσεις των μνημονιακών μέτρων που επιβάλλονται τοποθετούν πάντα ένα μανδύα που συσκοτίζει την αλήθεια. Το μανδύα του μονόδρομου. Στην ΕΡΤ δεν υπήρχε κανένας μονόδρομος, ήταν μια ξεκάθαρη επιλογή φήμωσης της δημόσιας ραδιοφωνίας και τηλεόρασης για να εγκατασταθούν φερέφωνα της κυβερνητικής πολιτικής και των δανειστών και για να γίνει επίδειξη δύναμης. Το κράτος λοιπόν έκτακτης ανάγκης που εφαρμόζει η κυβέρνηση και το κράτος εξαίρεσης δικαιωμάτων είναι το όνειρο κάθε καθεστώτος που δεν έχει να επιδείξει τίποτα περισσότερο από βία ενάντια στην κοινωνία και τους κοινωνικούς αγώνες, ενάντια στην νεολαία, ενάντια στο περιβάλλον. Αν κάτι είναι άκρο σήμερα στη χώρα, αυτό είναι η πολιτική της κυβέρνησης, παρέα με την παρουσία στην πολιτική ζωή μιας ναζιστικής εγκληματικής οργάνωσης που εξέδρεψαν οι ίδιοι μέχρι που τους ξέφυγε από τον έλεγχο και αποφάσισαν να τη μαζέψουν υπό την πίεση της κατακραυγής μετά τη δολοφονία του Παύλου Φίσα. Από την άλλη πλευρά, την απέναντι, βρίσκεται η αριστερά και οι κοινωνικοί αγώνες, όχι άκρα, αλλά ένας άλλος ολόκληρος κόσμος, αυτός της αλληλεγγύης, της ισότητας, της κοινωνικής δικαιοσύνης που παλεύει για τη ζωή και όχι για την επιβίωση. Αυτός ο κόσμος δηλώνει μομφή ενάντια στην κυβερνητική πολιτική και τον αυταρχισμό και τη δηλώνει καθημερινά στους δρόμους, τη δηλώνει και στο κοινοβούλιο. Η δημοκρατία δεν υπάρχει και αυτό είναι φανερό σε όλα τα μέτωπα όπου υπάρχουν κοινωνικές αντιστάσεις και αυτοοργάνωση. Αυτό που υπάρχει είναι αυτό που λέει και το σύνθημα «Αστυνομία παντού και δικαιοσύνη πουθενά». Τα ζητήματα του περιβάλλοντος, όπου και είμαι υπεύθυνη, είναι ένα από τα πεδία που με καταστολή προσπαθεί να επιβληθεί η σιωπή εκείνη που θα επιτρέψει το ξεπούλημα του δημόσιου πλούτου που έχει αποφασίσει η κυβέρνηση. Μόλις χτες, με τη συντρόφισσα την Εύτη Γεωργοπούλου, γυρίσαμε από τον πύργο, όπου μια ανεξέλεγκτη και απαράδεκτη κατάσταση στο μέτωπο της διαχείρισης των σκουπιδιών έχει οδηγήσει τους κατοίκους σε δυναμικές κινητοποιήσεις. Μέχρι στιγμής, η απάντηση που έχουν πάρει στο πρόβλημά τους είναι εισβολές της αστυνομίας στα σπίτια τους, συλλήψεις, προσπάθεια τρομοκράτησης. Αυτό είναι μια κόκκινη κλωστή που ενώνει τον πύργο, την Κρήτη, τη Χαλκιδική και πολλές ακόμα περιοχές της Ελλάδας που αντιδρούν στα σχέδια εκποίησης των φυσικών πόρων, λαιλασίας του δημόσιου πλούτου και ιδιωτικοποίησης των κοινωνικών αγαθών και υπηρεσιών. Και ναι, όλα αυτά τα βαφτίζεται άκρα. Άνθρωποι που αντιδρούν στην ξεδιάντροπη πολιτική που τους θεωρεί αναλώσιμους. Μία πολιτική που προσπαθεί πάνω στις πλάτες τους να χτίσει τα υπερκέρδη του κάθε εργολάβου, του κάθε δανειστή, της κάθε υποτιθέμενης επένδυσης σε ένα έκτρωμα που η κυβέρνηση ονομάζει ανάπτυξη, καταστρέφοντας την πραγματική μελλοντική ανάπτυξη και επιβίωση για τη χώρα, που είναι ο φυσικός της πλούτος και είναι και η ομορφιά της. Εκποίηση λοιπόν της χώρας. Η απόπειρα του Υπουργείου Περιβάλλοντος να ψηφίσει σύντομα νομοθεσία που να αποχαρακτηρίζει εκατοντάδες χιλιάδες στρέμματα δασών και δασικών εκτάσεων και κατόπιν, όπως αναφέρει το νομοσχέδιο που έχετε βάλει σε διαβούλευση, σε αυτές τις δημόσιες εκτάσεις να εγκαταστήσει κάθε είδους εργολάβο επενδυτή, είναι απλά η συνέχεια του θεάρεστου έργου που πριν από χρόνια είχε ξεκινήσει το Υπουργείο Περιβάλλοντος. Το έργο του κύριου Παπακοσταντίνου που μας κούναγε το δάχτυλο με θράσος όταν αντιστεκόμασταν στα fast track σχέδιά του υπέρ ημετέρων.
Ταυτόχρονα, στις περιοχές που έχουν βάλει στο μάτι, εκοστρατικίζεται κάθε τοπική δραστηριότητα των κατοίκων, όπως επιτυχώς παρατήρησε στη φράση κάθε τοπική των κατοίκων, και όλα αυτά μάλλον συμπυκνώνονται στη φράση «πολίτε όπως είναι δασωμένο», όπως επιτυχώς παρατήρησε μία από τις περιβαλλοντικές οργανώσεις που έχουν καταγγείλει το καινούργιο νομοσχέδιο. Και δεν είναι μόνο τα δάση. Είναι η ενέργεια, είναι το νερό, είναι καινούργιες γενιές αυθαιρέτων που δημιουργείται, είναι ο πρωτογενής τομέας, είναι οι ορεινές περιοχές, οι παραδασόβοι οικισμοί και τα χωριά. Όλα μα όλα βγαίνουν στο σφυρί ή καταδικάζονται σε οικονομικό και κοινωνικό μαρασμό. Θα πλουτίσουν βέβαια διάφορες Ελντοράντο, διάφοροι εργολάβοι σκουπιδιών, διάφορες γιγάντιες εταιρείες μεγαλοξενοδοχείων και γκολφ και πάει λέγοντας. Εμείς μπορούμε ως λαός, κατά τη γνώμη του πολιτικού προσωπικού της εξουσίας, να σμπροχνόμαστε για μια θέση εργασίας με 200 ευρώ το μήνα. Βέβαια, να μην ξεχάσω πως υπάρχει και κάτι θετικό για να μην τους αδικούμε. Θα ιδρυθεί και μια αστυνομία για τα τζάκια που θα κυνηγάει την εθαλομίχλη, αποτέλεσμα φυσικά και αυτή μιας πολιτικής γεμάτη επιτυχίες. Μομφή λοιπόν, κυρίες και κύριοι της κυβέρνησης, μομφή στην πολιτική της, μομφή στους συμμάχους της. Δεν μας χρειάζεται άλλο success story. Τόση άλλωστε επιτυχία ποιος να την αντέξει. Εισοδήματα της πείνας, εκατομμύρια άνεργοι, χιλιάδες άστεγοι, περιβάλλον και κοινά αγαθά στη γραμμή για ξεπούλημα, ενεργειακή φτώχεια, αυτοκτονίες, απελπισμένοι άνθρωποι χωρίς δημόσια υγεία, χωρίς δασκάλους, χωρίς πανεπιστήμια και έρχονται και άλλα μέτρα. Όχι λοιπόν, άλλη επιτυχία κύριε Σαμαρά, φτάνει. Εμείς λοιπόν παλεύουμε για μια αλλαγή πλεύσης ολοταχώς. Και σε ό,τι αφορά τον τομέα του περιβάλλοντος, όπου εσείς βλέπετε τα δάση, τα νερά και τις παραλίες και τους φυσικούς πόρους ως εμπόδιο, εμείς τις βλέπουμε ως συγκριτικό πλεονέκτημα για ανάπτυξη της χώρας. Ανάπτυξη για τους πολίτες και όχι για τα κέρδη των λίγων πλουσίων που γίνονται πλουσιότεροι. Με δημόσιο σχεδιασμό και δημόσιο κοινωνικό έλεγχο, όλοι και όλες μαζί μπορούμε να δώσουμε διέξοδο και ελπίδα. Να εξασφαλίσουμε εισόδημα μέσα από μια περιβαλλοντική και χωροταξική πολιτική που θα ξαναδώσει στους ανθρώπους τη δυνατότητα να ζουν αξιοποιώντας με ήπιο τρόπο αυτά όλα τα αγαθά που μπορούν να ξαναφέρουν ζωή στην ύπαιθρο. Που μπορούν να ξαναδώσουν αξιοπρεπείς θέσεις εργασίας, αίσθημα δικαιοσύνης και ποιότητα ζωής. Με ενιαίο θεσμικό πλαίσιο για την προστασία των φυσικών χερσαίων οικοσυστημάτων και με διοίκηση και εργαζόμενους που να μπορούν να κάνουν τη δουλειά τους χωρίς χιλιάδες νομικά παραθυράκια για ημετέρους και χωρίς ταλαιπωρία των πολιτών. Εμείς θα δώσουμε τον καλύτερο μας εαυτό, καλώντας τους εργαζόμενους, τους πολίτες, τα κινήματα, τους νέους επιστήμονες να στηρίξουν αυτές τις προτάσεις. Να υπερασπιστούμε δηλαδή όλοι μαζί την περιουσία μας, το φυσικό μας πλούτο και αφού την γλιτώσουμε από τα αρπακτικά, να την αξιοποιήσουμε, κλείνω κύριε Πρόεδρε, με τον καλύτερο δυνατό τρόπο, με συμμετοχή των τοπικών κοινωνιών στις αποφάσεις, με δημοκρατικό σχεδιασμό, με δομές αλληλέγγυας κοινωνικής οικονομίας, με συνεργατικά σχήματα σε ένα άλλο εντελώς μοντέλο ανάπτυξης, με προοπτική την ευημερία και την κοινωνική δικαιοσύνη. Δεν είναι εύκολο, δεν είναι απλό, αλλά είναι εφικτό και είναι και αναγκαίο. Σας ευχαριστώ.